μπροστά, για την ακρίβεια, 2 βαθμούς πάνω από τον Δραβίσκο ή Πεπονιά. Ένα πόντο πίσω από τον Δραβίσκο, η φιλοξενούμενη ομάδα. Στον Καρακασίδη δεν υπάρχει περίπτωση offside. Μαρκάρι Ματενόγλου, η σέντρα του Καρακασίδη στην αγκαλιά του Ιντζόγλου. Δραβίσκο στερείται των υπηρεσιών του μεγάλου του αστεριού, του 15χρονου Αλέξανδρου Μασκανάκη, ο οποίος αύριο πρέπει να δηλώσει παρόν με την φανέλα της Εθνικής, γι' αυτό και είναι στον πάγκο, δεν θα αγωνιστεί. Μακρινό σουτ στην αγκαλιά του Παραπάνη, Μανώλης Γουραλές. Η κίνηση από τον Μπέκιαρίδη, ο Γουραλές συγκλίνει στον άξονα. Μια παλιά προωθημένη για τον Παπαλά, ο Ιτζόγλου βγαίνει και μαζεύει. Χάθηκε πάρα από την κατοχή του, ξανά Παπαλά, θα δούμε τη φάση, ο Λαπούση τελείωσε τη φάση. Κωνσταντινίδης ο δεξιός οπισθοφύλακας προωθημένος, αφήνει την μπάλα στον Μπέκιαρίδη. Μπέκιαρίδη στον εκτός περιοχής αποφεύγει τον αντίπαλο. Έτοιμος για το σούτ, το πραγματοποιεί στο σώμα του Κεραμιδά και το σούτ στη συνέχεια από τον Μπέκιαρίδη. Αν δεν κάνω λάθος, έξω η μπάλα. Λαπούση, καλή εκτέλεση στη μικρή περιοχή. Πέρασε η μπάλα, με γροθιές ο Παραπάνης. Απομακρύνει την μπάλα την περιοχή στο 26. Η πρώτη απειλή για τους γηπεδούχους. Αντεπίθεση 3 με 4. Γουραλές είναι πολύ γρήγορος από τα πλάγια. Η σέντρα σουτ από την αριστερή μεριά στο πρώτο δοκάρι. Μαζεύει ο Θηριώδης Ιντζόγλου. Πέραν της μεσαίας γραμμής το γέμισμα μακριά ο Αργυριάδης. Δάμπας στα πλάγια στον Κωνσταντινίδη. Κωνσταντινίδης με το Ματενόγλου. Ευλογημένος βγαίνει ο αριστερός ο πιστοφύλακας. Όχι, είναι η προσπάθεια από τον Μπεκιαρίδη που σουτάρει και στέλνει την μπάλα έξω. Διαγώνια προσπάθεια του Μπεκιαρίδη. Πολύ μεγάλη φάση. Αρχικά ο Λαπούση διορθώνοντας ο Αργυριάδης. Ο Καρακλίδης προς τα δεξιά στον Λαπούση. Λαπούση στο προσκήνιο. Δεξιά ο Θόδωρος. Στο Θόδωρο η πάσα. Πέρασε ο Θόδωρος από το μαρκάρισμα του Γουραλέ. Η παράλληλη σέντρα. Η μπάλα από κόντρα του Τσιάπου, λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι, κόρνερ εδώ, ουσιαστικά σημαντική απειλή. Κόρνερ δεύτερο για τους γηπεδούχους. Και αυτή τη φορά η εκτέλεση πολύ καλή. Στη μικρή περιοχή με γροθιές, ο γκολκίπερ θα διώξει την μπάλα. Το πλάγιο ότι εκτελέστηκε από το Ματενόγλου στον Αργυριάδη. Αργυριάδης, πάσα του στον Αθανασακάκη. Αθανασακάκης κατά μέτωπο, εκτός περιοχής, στο σούτ του Αθανασακάκη. Καρακλίδης που θέλει να κάνει μια προσποίηση εκεί επί του Κωνσταντινίδη. Τον αποφεύγει, συνεργάζεται με τον Ματενόγλου. Κωνσταντινίδης καλύπτει την μπάλα με το σώμα του, αλλεπάλληλες διεκδικήσεις. Έστειλε την μπάλα σε λάθος παίκτη. Θόδωρος, το σούτ του Θόδωρου, καμία απειλή για τον Παραπάνη. Παπαλάς έφερε την μπάλα στον Καρακασίδη. Καρακασίδης περνάει έτοιμος για το σούτ, το πραγματοποιεί, έξω η μπάλα. Που βγαίνει και από τη θέση του στόπερ, γίνεται χαφ, φέρει την μπάλα στον Μπεκιαρίδη. Μπεκιαρίδη σε τα πλάγια, έχει πολύ χώρο. Μπαίνει στην περιοχή. Τετατέ τον Μπεκιαρίδη. Τον κόβει ο Νερατζάκης τελευταία στιγμή σε κόρνερ. Ματενόγλου. Στη μεσαία γραμμή ο Αθανασακάκης. Αθανασακάκης τον απέφυγε. Μακρινό το σούτο, Αθανασακάκη άστοχο. Παπαλάς έφερε την μπάλα στον άξονα, η πάσα στον Καρακασίδη, θα βγει τετατέ του Καρακασίδη, θα δούμε, ναι, από τα πλάγια, γυρίζει την μπάλα και αν είναι δυνατόν αυτό το οποίο έχασε ο Μανώλης Γουραλές, ούτε στο ένα μέτρο μπροστά από την άδεια εστία και στο 44 που τον έκοψε τελευταία στιγμή ο Νερατζάκης. Εδώ Μπεκιαρίδης, η σέντρα του δοκάρι από τη μεγάλη ευκαιρία την οποία χάνει τη φορά αυτή ο Καρακασίδης, είναι αυτός ο οποίος θα σημαδέψει με το δοκάρι με την κεφαλιά στη συνέχεια σέντρα αυτή, όπως βλέπετε και κιλά έξω. Μεσέρδης, έκοψε ο Δάμπας. Νερατζάκης, θα βγει ο Γουραλές στο προσκήνιο. Γουραλές στο καταδιώκιο Κεραμιδάς. Γουραλές στα πλασάρια, ο Γουραλές κάπου κοντράρει νομίζω η μπάλα στο Κεραμιδά και καταλήγει στα χέρια του Ιντζόγλου. Κωνσταντινίδη στον Παπαλά. Από τα δεξιά η φιλοξενούμενη. Παπαλά κίνηση από το Γουραλέ. Γουραλέ στα πλάγια, θέλει να γυρίσει. Καρακασίδης
Και αυτό θέλει να γυρίσει έτοιμο για να σουτάρει. Το κάνει, αλλά η μπάλα πηγαίνει στον Μπεκιαρίδη εκτό μικρή περιοχή. Απέναντι η σέντρα, αφήνει ο Γουραλέ, γιατί θα ήταν σε θέση offside από ό,τι καταλαβαίνω. Βρισκόμαστε στο 58. Η σέντρα καλή στην περιοχή, κεφαλιά απομάκρυνση του Κεραμιδά. Θα κατεβάσει ο Γουραλέ σε πρώτο χρόνο, δεν κάνει κοντρόλ. Γυρίζει την μπάλα στα τυφλά, πέρασε η μπάλα και ο Ιτζόγλου τον προλαβαίνουν. Γκολ! Γκολ! Γκρινιάζει και offside τον Δραβίσκο, γκολ του Τσιάπου. 0-1. Ο Γουραλέ αρχικά περνάει την μπάλα πάνω από τον. Περνάει την μπάλα πάνω από τον Ιτζόγλου. Και γκολ ο Τσιάπος. Γκρινιάζει για offside το Δραβίσκος, έντονες διαμαρτυρίες στον και ο πάγκος του Δραβίσκου και του Καρακίζει πάνω στον βοηθό. Γκολ για τον Εμμανουήλ Παπά στο 59ο λεπτό της αναμέτρησης. Ανοίγει ο δείκτης του σκορ, το γκολ του Τσάπου με κεφαλιά από κοντά. Ο αρχηγός 0-1, ο Εμμανουήλ Παπάς με τον γκολ του αρχηγού. Γηπεδούχοι που διαμαρτύρονται για το για offside του Τσάπου. Στο γύρισμα του Γουραλέ στα τυφλά προλάβε τον Ιτζόγλου σε κεφαλιά ο Καρακασίδης. Γεμίζει ο Νερατζάκης στο ημικύκλιο, ξανά Μοναστηρλή. Λαπούση. Έκλεψε την μπάλα ο Παπαλάς. Νερατζάκης. Καρακασίδης στα πλάγια. Καρακασίδης αποφεύγει τον Νερατζάκη. Το σούτ του Καρακασίδη είναι άστοχο. Κόρνερ με Καρακασίδη. Στην επανάληψη. Πρώτο κόρνερ για τους φιλοξενούμενους. Το εκτελεί ο Καρακασίδης. Στη μικρή περιοχή περνάει μπάλα παράλληλα. Αρχικά ο Τζόκοβι. Τσάπος. Γλίστρισε, έπεσε. Αποφεύγει δύο όμως. Παρά το γεγονός ότι έπεσε. Στη συνέχεια στο σώμα του Καρακλίδη και κόρνερ, ή προλαβαίνει ο Τζο, πρόλαβε. Ο Τζο κερδίζει το out από τον Τσάπο που βγήκε στο μαρκάρισμά του. Κόρνερ. Κόρνερ έδωσε ο Φραγκάλας. Δεν ξέρω αν βρήκε μπάλα, νομίζω δεν βρήκε μπάλα στον Τζο, γιατί έσκυψε. Ο Φραγκάλας λέει ότι η μπάλα στο σώμα του βρίσκει και δίνει κόρνερ. Καρακασίδης στο κόρνερ, 70ο λεπτό της αναμέτρησης. Εκτελέστηκε το κόρνερ, έβγαλε την μπάλα ο Νερατζάκης. Το γύρισμα στην περιοχή, γκολ! Η κεφαλιά από τον Δάμπα. Το γκολ του Δάμπα. Η σέντρα του Καρακασίδη, να δεν κάνω λάθος, και το γκολ του Δάμπα με κεφαλιά φαλσαριστή. 0-2 στο 70. Οι φιλοξενούμενοι με την κεφαλιά του Δάμπα. 0-2 στο 70ο λεπτό της αναμέτρησης. Καλή σέντρα. Πολύ καλή, υποδειγματική σέντρα. Και ο Δάμπας το 0-2 με κοντινή κεφαλιά φασαριστή στην αριστερή μεριά της εστίας του Ιντζόγλου. Ο Παπάς σαφέστατο προβάδισμα δύο τερμάτων. Καθότι βέβαια μόνο αυτός χάνει ευκαιρίες στην επανάληψη και μάλιστα κλασικότατες στιγμές. Και πετυχαίνει και δύο τέρματα. Μπαλιά στον Παπαλά. Στη βούλα του κόρνερ ο Παπαλάς. Μπροστά του ο Ψαρέλης. Παπαλάς απέφυγε από την εξωτερική μάλιστα. Τον Ψαρέλη βγάζει και τη σέντρα, κανεί στην τροχιά της. Ανεβαίνει ο Μπεκιαρίδης. Μπεκιαρίδης παίρνει την εσωτερική και εκεί στο σουτ το οποίο πραγματοποιεί μπλοκάρει ο Ιτζόγλου. Και γεμίζει απέναντι για τον Παπαλά. Ο νεαρός αποφεύγει στον αέρα μάλιστα περίτεχνα το λαπούσι. Αποφεύγει και τον Ψαρέλη. Παπαλάς εδώ την επιλογή του. Περιμένει, γλίστρωσε ο αντίπαλος. Η κάθετη απέναντι για τον Καρακασίδη. Εκτινάσε τον Ιτζόγλου και αποκρούει. Και από την κόντρα τώρα η μπάλα είναι out. Νερατζάκης. Λαπούση φέρνει την μπάλα στα πλάγια γεμίζοντας. Με συρτή τροφοδότηση. Γκαρακλίδης. Μεσέρδης. Πατάει την μπάλα στο Τζο. Σουτάρει ο Τζο άστοχα.